Γεια σας παιδιά, HM13 εδώ, βασικά σαν slow πάλι, γιατί το ξεχνάω πάντα, τέλος πάντων. Και σήμερα παίζουμε Minecraft, ελπίζω να είστε πολύ καλά. Σήμερα παίζουμε Minecraft μαζί με τον Εξαλάνη. Και θα κάνουμε ένα map που είναι... πρέπει να κάνεις MLG. Τι είναι το MLG? Πέφτεις από ψηλά και βάζεις τελευταία στιγμή water bucket. Τώρα μπορεί να το κάνω εγώ fail, γιατί δεν είμαι πολύ καλός στα MLG. Ρε φλάκα, είμαστε και mode 2. Ναι και... δεν μπορούμε να το βάλουμε, γι' αυτό δεν μπορούσαμε και πριν. Ποιο? Το water. Δεν ήμασταν άβαλοι. Κάτσε. Σου το έκανα, τώρα είσαι και mode. Game... Να, είδες τώρα. Ναι. Α, γι' αυτό, οκ. Πάμε στα 20, αρχίζουμε στα 20. Εδώ δεν πεθαίνεις πάντως. Αρχίζουμε στα 25 μέτρα. Successful. Εντάξει, δεν θα τα κάνω όλα, θα δοκιμάσω, θα πάω Πάμε κάθε... στα 140. Μετά πάμε 110, όχι. Στην αρχή πήγαμε 25, μετά θα πάμε 50. Το έκανα. Δεν θα πάμε γκάπλ. Μας κάνει If you do it, successful γι' αυτό, 50. Μετά 100, 80, 100. Πού είσαι? Όχι ρε! Τα 100 δεν το πετύχαμε. Πάμε ξανά στα 100. Πού είναι? Wait. Και στο τέλος θα... μαλάκα μας χτυπάει αυτό. Ναι, μη βρεις και τόσο, Okay. Επίσης στο τέλος θα κάνουμε Ender Pearls, οπότε ναι, θα είναι πιο ωραίο. Πάμε στα 100 ξανά. 100... Γιατί λαγκάρω. Εγώ πήγα 120. Το κάναμε στα 100. Όπα, ναι. Κάτσε μία. Options, difficulty. Το βάζω peaceful, Ναι ρε βλάκα όμως. για να μην... Slash. 100. Τώρα πάμε... πήγαμε 25, 50, 100. 150. Clear τι? Clear. Τι clear? Τι clear? Τι clear? Το rain. Α, weather clear νομίζω είναι. Πάμε και στα 150. Δεν ξέρω αν θα το κάνουμε. Όχι ρε φίλε, δεν το πετύχαμε. Στα 150. Πάρουμε και ένα γκάπλ. Εσύ το έχεις. Όχι, εγώ δεν έχω. Φέρε το ένα water bucket. Όχι, να το εκεί κάτω είναι, το είδα, τώρα το είδα. Φέρε το ένα water bucket. Πάω εγώ 100. Έχω 2. Εγώ είμαι στα 150. Θα έλεγα μήπως να κάνουμε race. Το ποιος θα φτάσει πρώτο στα 250. Όχι ρε φίλε, γιατί δεν γίνεται? Πώς δεν είναι? Γιατί πού είναι το άλλο το golden? Γάμο το έκανα, sorry. 150. Να προσπαθήσουμε να πάμε. Έλα ρε φίλε, τελευταία στιγμή το βάζω και δεν γίνεται κάτι. Ναι, εγώ δεν τα πετυχαίνω ούτε τα 150. Εντάξει, είμαστε λίγο άχρηστοι στο MLG, βασικά εγώ. Βασικά και εγώ είμαι άχρηστος, εγώ είμαι καλός. Ναι, τώρα λάγκαρε. Τέλος πάντων δεν με νοιάζει, το 150 δεν το περάσαμε. Θα πάμε μετά στα 200. Όχι, βασικά πάμε και στα 150, ρε, δεν είμαστε κότες. Εγώ πήρα τώρα, εγώ πήγαινα full τώρα. Φίλε, όταν κάνω... Ender pearls no go faster. Ah! Σκάσε! Πάμε στα 150. Όχι, αυτό ήταν 130. Το 50. Με... Έλα ρε φίλε, γιατί... Το έκανα! Γιατί πήρες όλα τα γκάπλς? Δεν τα πήρα. Πάρε αυτά. Μαλάκα. Κοίτα το PvP mode. Κοίτα. Έχεις δει αυτά τα intro που κάνουν... Όχι, τέλος πάντων. Αυτό με τα ender pearls.
Μπορεί να μην έχει. Ναι! Successful στα 150. Και εγώ 200 τώρα πάω. Τώρα πάμε 200. Και μετά 250. Τα 250 πιστεύω ότι θα είναι τα πιο δύσκολα. Εγώ το έχω κάνει. Όχι ρε φίλε, τελευταία στιγμή. Θα φάμε ένα... Γιατί τα πήρες όλα τα Super Golden Apples? Εγώ δεν τα πήρα. Πάμε 200 να το κάνουμε. Τάκ. Το έκανα. Τι! Καλά, αυτό παίζει να ήταν bug. 200. Α, επίσης τα FPS μου έχουν αυξηθεί. Ναι, τέλος πάντων. Έβαλα τελευταία στιγμή αλλά δεν έγινε, γιατί? Πάρε κανένα γκάπλο ρε. Πάμε 200. Όχι, εντάξει, δεν έχει νόημα να πηδάς τόσο ψηλά. Βλάκα, εγώ θα πάω ως μπλοκ σε μπλοκ. Πρέπει να πηγαίνει σε μπλοκ, όχι ανάμεσα στο μπλοκ. Το έβαλα. Δεν με νοιάζει, εγώ το έβαλα και απλώς εξαφανίστηκε. Τώρα πάμε 250. Όχι, αλήθεια, το έβαλα και εξαφανίστηκε. Και εγώ αυτό. Το έβαλα και Και εξαφανίστηκε. εγώ αυτό έγινε, και εγώ, και εγώ. Κάτσε να πάρω water bucket γιατί... Έχει εδώ πέρα πάνω, έχει εδώ πέρα πάνω. Ναι. Ο Αλάνι είναι ανώμαλος. Εσύ, το έκανα. 250. Ναι. Ωραία, ο Αλάνι έκανε successful. Εγώ έχω φτάσει ως το... Όπα. Εγώ μέσα θα το ξανακάνω. 250. Το ξανακάνω. Ποτέ το μία φορά, όχι πολλές. Έλα ρε, Κοίτα. λαγκάρι τελευταία στιγμή. Κοίτα, τσέκαρα. Όταν φτάνω στα 5 μέτρα λαγκάρι. Έλα λίγο πάνω. Κάτσε να δούμε πόση ώρα έχουμε ακόμα. Α, εντάξει, δεν έχουμε πολύ. Θα δείτε και ένα PvP μόνταζ. Εντάξει, δεν θα είναι μοντάζ γιατί... Έλα πάμε. Όντως δεν θα είναι μόνταζ. Απλώς δεν θα ακουγόμαστε και ποιος θα βλέπει το PvP. Το έκανα και πάλι εξαφανίστηκε. Ξανά έγινε αυτό. Λοιπόν. Ωραία, τέλος πάντων. Ας κάνουμε το άλλο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Περίμενε. Θα κάνω ένα random. Τώρα έχω κλειστά τα μάτια. Ναι, πέτυχε τα 90 μέτρα. Ναι, εντάξει. Όχι, τώρα αυτό ήταν bug, δεν το πάτησα. Τώρα και αυτό παίζει να ήταν bug. Αλλά, όχι, sorry, ναι. Και τέλος πάντων... Όχι, ξέχασα να κάνω αυτό με το ender. Αυτό με τα ender. Περίμενε. Τέλος πάντων, φέρ τα ender pearls. Έλα πάρε. Θα το κάνουμε από τα 10, στην αρχή θα το κάνουμε από τα 50. Πόσα έχεις πάρει? 3 stack. Περίμενε. Θα το κάνουμε από τα 50. Περίμενε. Γιατί λαγκάρει κιόλας. Τώρα τι κάνουμε? Bears don't fall faster. Έλα το νερό! Ναι! Άντε γεια! Όπως ο Μαϊντοέζα. Δεν με 100. νοιάζει πως το λέτε, και εγώ το λέω Μαϊντοέζα. Κοίτα εγώ τι κάνω. Έκανα Κοίτα εγώ ιδέα. τι κάνω. Τι έκανα τώρα? Τι έκανα μόλις τώρα? Τέλος πάντων. Θα το κάνω από τα 20. Εγώ θα σπαμάρω απλώς θα κλείξει. Κόμπο ρε. Κόμπο. Ναι, ωραία. Πάμε να κάνουμε. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Έχουμε έντονα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ναι, και τώρα βλέπουμε τον Αλάν να πεθαίνει. Ελπίζω να σας άρεσε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ωραία.